Γεια σας. Θα κάνω μια σύντομη εισαγωγή για κάποια λογικά σύμβολα, σύμβολα λογικής και έννοιες λογικής, τις οποίες χρησιμοποιούμε στην ύλη της πρώτης λυκείου. Θα αποφύγω τους μαθηματικούς ακροβατισμούς και θα τα πούμε απλά και θα κρατήσουμε αυτά που μας χρειάζονται μόνο για να κατανοήσουμε την ύλη. Εισάγουμε το σύμβολο της συνεπαγωγής. Δεν το εισάγουμε φέτος βέβαια, αλλά θα το εντάξουμε σε μια ενότητα. Να το δούμε σε μια αντίθεση με την ισοδυναμία. Ας πούμε ότι έχουμε τους δύο αριθμούς. Τον αριθμό α, πραγματικό αριθμό, ο οποίος είναι ίσος με τον αριθμό β. Τότε όποιοι και να είναι οι αριθμοί α και β, είναι απολύτως βέβαιο ότι τα τετράγωνά τους είναι και αυτά ίσα. Όποιοι και αν είναι οι αριθμοί α και β, αυτό εδώ δηλαδή, αν αυτή είναι αληθινή πρόταση, δεν μας κοροϊδεύει δηλαδή αυτό το ίσον εδώ πέρα, τότε και τούτο εδώ το ίσον είναι απολύτως αληθές. Τότε χρησιμοποιούμε το σύμβολο της συνεπαγωγής και λέμε ότι αν ο ισχυρισμός αυτός εδώ είναι αληθής, τότε και αυτός ο ισχυρισμός είναι αληθής. Αυτό το πράγμα σημαίνει το σύμβολο αυτό. Δεν θα χρησιμοποιήσουμε σε όλο το λύκειο περιπτώσεις που ο πρώτος ισχυρισμός είναι ψευδής, δεν μας αφορά καθόλου. Να δούμε λοιπόν τι είναι η ισοδυναμία, το σύμβολο της ισοδυναμίας ή διπλή συνεπαγωγή που λέμε, αλλά κρατάμε τη λέξη ισοδυναμία. Χρησιμοποιήσαμε προηγουμένως μια συνεπαγωγή ότι α ίσον με β, τότε είμαστε βέβαιοι, τότε συνεπάγεται λογικά ότι και α τετράγωνο ίσον β τετράγωνο. Θέλουμε να δούμε αν ισχύει το αντίστροφο. Δηλαδή αν έχουμε τα τετράγωνα δύο αριθμών α και β να είναι ίσα, αυτή να είναι τώρα η υπόθεσή μας, εάν ισχύει αυτό, τότε θέλουμε να δούμε αν ισχύει και αυτό, το αντίστροφο δηλαδή της λογικής πρότασης της από πάνω. Για να επιβεβαιώσουμε αυτόν τον ισχυρισμό πρέπει να είμαστε βέβαιοι ότι για όλους τους αριθμούς α και β πραγματικούς ισχύει αυτή εδώ η συνεπαγωγή. Για να διαψεύσουμε, για να τον βγάλουμε ψεύτικο λέει αυτόν τον ισχυρισμό της συνεπαγωγής, αρκεί να βρούμε ένα παράδειγμα που τον διαψεύδει, που σημαίνει ότι δεν θα ισχύει για κάθε πραγματικό αριθμό. Μπορούμε να επιλέξουμε τον αριθμό μείον 2 και τον αριθμό 2 για α και β, δηλαδή να πούμε ότι το α είναι το μείον 2 και το β είναι ο αριθμός 2. Γνωρίζουμε ότι το μείον 2 στο τετράγωνο είναι ίσον με το 2 στο τετράγωνο, γιατί αυτό εδώ κάνει 4 και αυτό εδώ κάνει 4, άρα είναι αληθής εδώ ο ισχυρισμός μας αυτός, τόσο εδώ πέρα. Όμως εάν ίσχυε αυτή εδώ η συνεπαγωγή, τότε θα σήμαινε ότι το μείον 2 είναι ίσον 2, όχι σε αυτά τα μαθηματικά που διδασκόμαστε εμείς, είναι σε κάποια εξώκοσμα μαθηματικά ισχύει αυτό το πράγμα. Στα δικά μας δεν ισχύει αυτό, που σημαίνει ότι αυτή η πρόταση εδώ είναι ψεύδης, άρα η συνεπαγωγή αυτή δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί, άρα δεν μπορούμε να γυρίσουμε που λέμε πίσω, να πάμε δηλαδή από εδώ, να πάμε σε αυτή εδώ την πρόταση, να πάμε από αυτό εδώ το μέλος εδώ, δεν μπορούμε να το βάλουμε αυτό το συμπληρωματικό βελάκι από εδώ, άρα η ισοδυναμία δεν ισχύει. Από ό,τι καταλάβατε λοιπόν, η ισοδυναμία έχει έναν ρόλο διπλό, δηλαδή πρέπει να μπορούμε να πάμε από τον ισχυρισμό αυτόν στον ισχυρισμό αυτόν και από αυτόν πάλι πίσω σε αυτόν εδώ πέρα. Για να δούμε ένα παράδειγμα που ισχύει. Κρατάω εδώ τον
αυτό εδώ να το βλέπουμε που δεν ισχύει, να δούμε και κάποιον που ισχύει. Σαν πρώτο ισχυρισμό λέμε ότι α πάλι ίσον με β. Και ξέρουμε ότι συνεπάγεται ότι και α και γ είναι ίσον με β και γ. Δηλαδή αν στα δύο μέλη μιας ισότητας προσθέσουμε τον ίδιο αριθμό γ, τότε η ισότητα αυτή διατηρείται. Είναι αληθής πρόταση δηλαδή. Μπορούμε να δούμε αν ισχύει το αντίστροφο. Δηλαδή αν ξεκινήσω από το δεύτερο μέλος α και γ ίσον β και γ, αν ισχύει αυτό. Αυτό βεβαίως και ισχύει, διότι και στα δύο μέλη αυτής εδώ της ισότητας μπορούμε να προσθέσουμε τον ίδιο πραγματικό αριθμό ή να αφαιρέσουμε κάποιον αριθμό, αλλά η αφαίρεση είναι πρόσθεση του αντίθετου, άρα μπορούμε να προσθέσουμε για παράδειγμα τον αριθμό μείον γ πραγματικό σε αυτήν εδώ στα δύο μέλη της ισότητας, τότε εύκολα πολύ προκύπτει αυτό εδώ. Άρα λοιπόν σε αυτή εδώ την σχέση απάνω μπορούμε να γράψουμε και το αντίστροφο, ότι ισχύει και αυτό. Άρα λοιπόν εισάγουμε το σύμβολο αυτό εδώ της ισοδυναμίας, που είναι το σύμβολο που μας δηλώνει ότι από έναν ισχυρισμό, από μια ισότητα αληθή, μπορούμε να πάμε, όπως λέμε, σε μια άλλη αληθή, αλλά και από αυτή εδώ να πάμε εδώ. Να δούμε και κάποιες άλλες προτάσεις λογικής. Να δούμε λοιπόν τον σύνδεσμο ή, το ή το διαζευτικό που ξέρουμε. Παίρνουμε ένα παράδειγμα, α επί β ίσον με το 0. Μας λένε λοιπόν ότι το γινόμενο δύο πραγματικών αριθμών είναι ίσο με το 0. Εμείς γνωρίζουμε ότι αυτό ισχύει όταν α ίσον με το 0 ή β ίσον με το 0. Δηλαδή ένας από τους δύο θα πρέπει να είναι 0. Δεν μπορεί να ισχύει α επί β με το 0 και να μην ισχύει ταυτόχρονα και αυτό. Επίσης ισχύει και το αντίστροφο, γι' αυτό έβαλα ισοδυναμία. Αν ένας αριθμός α είναι 0 ή β είναι 0, τότε και το γινόμενό τους είναι 0. Άρα λοιπόν ένας τουλάχιστον λοιπόν αριθμός, ισχυρισμός, το α ίσον με το 0 ή το β ίσον με το 0, αληθεύει. Άρα λοιπόν χρησιμοποιούμε την διάζευξη των δύο προτάσεων, α ίσον με το 0 ή β ίσον με το 0, και είναι αυτό εδώ το ή διαζευστικό. Παραδείγματα είναι όταν έχουμε να λύσουμε μια εξίσωση. Παράδειγμα, έχει τετράγωνο, μείον 1, θα γράψω μια πολύ απλή, ίσον με το 0. Τότε αυτό εδώ είναι μια διαφορά τετραγώνων, μπορούμε να το γράψουμε χ μείον 1 χ συν 1 ίσον με το 0. Τότε αυτό συνεπάγεται ότι ή αυτό εδώ είναι 0 ή αυτό είναι 0. Δηλαδή γράφω από κάτω χ μείον 1 ίσον με το 0 ή χ συν 1 ίσον με το 0, που αυτό εδώ ισοδυναμεί χ ίσον με 1 ή χ ίσον με μείον 1. Βλέπετε λοιπόν πώς χρησιμοποιούμε αυτόν εδώ τον σύνδεσμο ή διαζευτικό, την διάζευξη δηλαδή. Χρησιμοποιούμε την πρόταση το γινόμενο δύο πραγματικών αριθμών α και β είναι διάφορο του μηδενός αν και μόνο αν και οι δύο αριθμοί α και β είναι διάφορο του μηδενός. Σημαίνει λοιπόν, να το συμβολήσουμε λίγο,
α επί β, ένα κινούμενο δηλαδή δύο αριθμών, είναι διαφορετικό από το 0. Τι σημαίνει αυτό? Ότι κανένας από τους δύο δεν μπορεί να είναι 0. Άρα αυτός ο ισχυρισμός, ο αρχικός εδώ, είναι ισοδύναμος με έναν ισχυρισμό α διαφορετικό του μηδενός, αλλά υποχρεωτικά και β, εγώ βάζω τόνο στο και γιατί είμαι λίγο πιο παλιός, έχω προλάβει το πολυτονικό, με συγχωρείτε. Λοιπόν, χωρίς τόνο, πάση περιπτώσει το και. Άρα α διαφορετικό του μηδενός και β διαφορετικό του μηδενός. Έτσι, αυτός είναι ολόκληρος ισχυρισμός ο β. Και οι δύο προτασούλες αυτές, το α διάφορο του μηδενός, λογικές προτάσεις, και β διάφορο του μηδενός, πρέπει να ισχύουν ταυτόχρονα. Ο ισχυρισμός λοιπόν αυτός λέγεται σύζευξη. Δεν έχω την απέτηση να θυμάστε ότι αυτό λέγεται σύζευξη και το άλλο λέγεται διάζευξη. Αυτά τα πράγματα δεν με ενδιαφέρουν ιδιαίτερα. Με ενδιαφέρει να μπορείτε να τους χρησιμοποιήσετε και να καταλαβαίνετε πώς εκπορεύονται λογικά σε μια μαθηματική πρόταση. Να δούμε και ένα-δύο παραδειγματάκια. Γράφω λοιπόν εγώ έναν ισχυρισμό χ επί χ μείον 2 ίσον με το 0. Σημαίνει ότι το γινόμενο δύο αριθμών του χ και του χ μείον 2 είναι 0. Τότε σύμφωνα με αυτά που είπαμε προηγουμένως θα πρέπει ένας από τους δύο να είναι 0. Άρα ο ισοδύναμος ισχυρισμός εδώ, και χρησιμοποιώ το σύμβολο της ισοδυναμίας, είναι χ ίσον με το 0 ή χ μείον 2 ίσον με το 0, που αυτό είναι ισοδύναμο με το χ ίσον με το 0 ή το χ είναι 2. Αν λοιπόν το χ είναι ή 0 ή 2, τότε αληθεύει αυτός εδώ ο αρχικός μας ισχυρισμός. Εδώ έχω γράψει έναν άλλον ισχυρισμό, ότι το χ επί χ μείον 2 είναι 0, αλλά ταυτόχρονα και, δηλαδή, χ επί χ μείον 1 ίσον με το 0. Για να δούμε λοιπόν πώς θα χειριστούμε εδώ τη σύζευξη και την διάζευξη σωστά. Χ επί χ, ισοδυναμία αυτή η πρόταση. Χ επί χ μείον 2 ίσον με το 0, όπως είδαμε, σημαίνει ότι ή το χ μείον 2 είναι 0. Άρα από κάτω γράφω χ ίσον με το 0 ή χ μείον 2 ίσον με το 0. Και ταυτόχρονα και να δούμε τι μας λέει η δεύτερη πρόταση. Χ επί χ μείον 1 ίσον με το 0. Άρα ή χ ίσον με το 0 ή χ μείον 1 ίσον με το 0. Καλό είναι βέβαια να χρησιμοποιήσουμε και μια παρένθεση εδώ, ή ένας άλλος τρόπος που θα σας το δείξω είναι να τα γράφουμε το ένα κάτω από το άλλο στις προτάσεις. Ισοδύναμο λοιπόν. Προχωρώ λίγο ακόμα τον πρώτο, χ ίσον με το 0 ή χ ίσον με 2, ενώ ισχύει ταυτόχρονα και χ ίσον με το 0 ή χ ίσον 1. Τι μας λέει τώρα αυτό σε επίπεδο λογικής? Ότι θέλουμε το χ να είναι 0 ή το χ να είναι 2. Δηλαδή εδώ επιτρέπω στο χ να έχει δύο τιμές, αλλά ταυτόχρονα θέλω το χ να είναι και 0 ή 0 ή 1. Άρα εδώ έχω ή 0 ή 2, αλλά ταυτόχρονα θέλω να είναι και ή 0 ή 1. Πότε ισχύει αυτό? Όταν το χ είναι 0. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν
ικανοποιείται η αρχική μου πρόταση και να το δούμε λίγο, να το επαληθεύσουμε. Αν βάλω εδώ το χ όπου χ είναι 0, εδώ στην αρχική αυτή εδώ την πρόταση, πράγματι θα μου κάνει 0 και αυτό θα μου κάνει 0 και είναι και ο μόνος αριθμός, το χ ίσον με το 0, που μηδενίζει ταυτόχρονα επαναλαμβάνω, και τις δύο αυτές. Με αυτό λοιπόν το διπλό παράδειγμα ελπίζω να κατανοήσαμε την σύζευξη και την διάζευξη για να προχωρήσουμε στην έννοια του συνόλου. Η έννοια του συνόλου είναι και έννοια της καθημερινής ζωής, δεν είναι μόνο μαθηματική έννοια. Σύμφωνα με το βιβλίο σας, ας πούμε, και τον ορισμό που δίνει, είναι, το σύνολο είναι κάθε συλλογή αντικειμένων που προέρχονται από την εμπειρία μας ή τη διανόησή μας, είναι καλά ορισμένα και διακρίνονται το ένα από το άλλο. Ωραία. Αυτό θα το καταλάβουμε λίγο καλύτερα αν δώσουμε κάποια παραδείγματα. Θέλω να σταθώ περισσότερο από αυτό που σας είπα, στο καλά ορισμένα. Έχουμε μια πρόταση, το σύνολο των μεγάλων αριθμών. Τι θα βάλετε για μεγάλους αριθμούς, από πού θα ξεκινάνε, δηλαδή από το 50, από το 100, από το 1000, από το 1 εκατομμύριο? Ποιοι είναι οι μεγάλοι αριθμοί, οι μεγάλοι πραγματικοί αριθμοί? Είναι καλώς ορισμένο αυτό το, ας πούμε, σύνολο? Δεν είναι. Άρα με τη μαθηματική έννοια του όρου αυτό δεν είναι σύνολο. Ενώ αν σας πω ότι θεωρώ τους αριθμούς που είναι χ μεγαλύτερη του 5.000, αυτό είναι ένα συγκεκριμένο σύνολο. Μπορώ να ξέρω ποιοι είναι οι αριθμοί αυτοί. Τότε αυτοί αποτελούν σύνολο στα μαθηματικά. Έτσι, να στεκόμαστε λίγο στο καλά ορισμένα, στον ορισμό του συνόλου, και το ότι διακρίνονται το ένα από το άλλο. Αυτό δεν θα το συναντήσουμε πολύ εύκολα, αλλά το καλά ορισμένα θέλω να το τονίσω. Για να δούμε και μερικά σύνολα γνωστά αριθμών. Το σύνολο των φυσικών αριθμών n μάλλον καλύτερα, που θέλει αυτή τη διπλή γραμμούλα, έτσι, των φυσικών αριθμών. Χρησιμοποιούμε και το σύμβολο πολλές φορές νι άστρο, που είναι η φυσική αριθμή μείον το 0. Έτσι, το νι εδώ μείον το 0. Η φυσική αριθμή λοιπόν είναι η γνωστή μας, όπως λένε και οι μαθητές πολλές φορές, η κανονική αριθμή. Είναι 0, 1, 2, 3, 4 και συνεχίζονται μέχρι το άπειρο. Αυτή είναι η φυσική αριθμή. Το σύνολο Z των ακεραίων αριθμών, όπου και εδώ χρησιμοποιούμε και το Z άστρο και πάλι εξαιρούμε το 0, έτσι. Το σύνολο των ακεραίων είναι, περιλαμβάνει εκτός από τους φυσικούς αριθμούς και τους αρνητικούς αριθμούς. Άρα λοιπόν είναι, μπορούμε να το συμβολήσουμε κάπως, ξεκινάει από το μείον άπειρο και έρχεται προς τα εμάς. Μείον 4, μείον 3, μείον 2, μείον 1, 0, 1, 2, 3, 4 και εδώ φτάνει στο συνάπειρο. Να δούμε λοιπόν και το σύνολο των ρητών αριθμών. Οι ρητοί αριθμοί λοιπόν
και εκεί υπάρχει το Q άστρο, δεν θα το γράψω τώρα, γιατί θέλω να δώσουμε μεγαλύτερη σημασία εδώ στους ρητούς αριθμούς, με την έννοια ότι ρητός αριθμός είναι οποιοσδήποτε αριθμός μπορεί να γραφτεί με μορφή κλάσματος α προς β, όπου α και β είναι αριθμοί ακέραιοι. Προσέξτε όμως, το β πρέπει να είναι α, β ανήκουν, όπως θα δούμε αυτό το σύμβολο στους ακεραίους, με β, με συγχωρείτε, β διαφορετικό του μηδενός. Για να είμαστε πιο συγκεκριμένοι και να μην μπερδεύεστε με τους ρητούς αριθμούς, ο ρητός αριθμός μπορεί να γραφτεί ως αριθμός δεκαδικός ή περιοδικός δικαδικός. Δηλαδή ο αριθμός 1,25 είναι ρητός. Ο αριθμός 1,33 περιοδικό ή 1,3 περιοδικό είναι ρητός. Ο αριθμός π, ο 3,14 και τα λοιπά δεν είναι ρητός αριθμός, καθώς και ο αριθμός ρίζα 2 δεν είναι ρητός αριθμός. Ο αριθμός εδώ, ο δεκαδικός 1,25, είναι ίδιο πράγμα με το κλάσμα 5 τέταρτα. Αν κάνετε τη διαίρεση 5 δια 4 θα βρείτε 1,25. Άρα υπάρχουν α και β. Α είναι αυτό, β είναι αυτό, που μπορεί να γραφτεί λοιπόν αυτός ο αριθμός ως κλάσμα με αριθμούς ακεραίους. Επίσης και το 1,33, παρότι είναι περιοδικός και συνεχίζουν τα ψηφία του ιστοδυναικές, είναι το κλάσμα 4 τρίτα, όπου το α είναι εδώ 4 και το β ακέραιος διάφορος του μηδενός του 3. Άρα λοιπόν αυτοί εδώ οι αριθμοί είναι ρητοί. Για τον αριθμό π δεν μπορούμε να βρούμε κλάσμα της μορφής α και α δια β που να τον πετύχουμε, να τον προσεγγίσουμε. Να τον προσεγγίσουμε μπορούμε, να τον φτιάξουμε ολόκληρο δεν μπορούμε. Όπως και για το ρίζα 2. Αυτοί οι αριθμοί δεν είναι ρητοί, είναι άρρητοι αριθμοί, και με αυτά και με αυτά σας έχω εισάγει και δύο σύμβολα, το σύμβολο ανήκει και δεν ανήκει. Να πούμε και ένα σύνολο ακόμα, συγγνώμη, το υπερσύνολο, έτσι, R των πραγματικών αριθμών, που είναι όλοι οι αριθμοί που μπορείτε να φανταστείτε. Έχει τους φυσικούς αριθμούς μέσα, έχει τους ακέραιους, και θυμίζω ότι αυτό εδώ ανήκει εδώ μέσα, το σύνολο αυτό εδώ, το Z, περιέχει τον I. Έχει τους ρητούς αριθμούς, οι οποίοι ρητοί αριθμοί περιέχουν και τους ακεραίους, δηλαδή αυτό το Z είναι μέσα στο Q εδώ, προφανώς, διότι κάθε ακέραιος αριθμός α μπορεί να γραφτεί και α πρώτα, οπότε μπορεί να γραφτεί ως κλάσμα και ανήκει και αυτός στους ρητούς, και όλοι οι ρητοί μαζί με τους άρρητους, το π, το ρίζα 2 κτλ. Που είπαμε προηγουμένως, ανήκουν σε ένα μεγάλο σύνολο των πραγματικών αριθμών, που είναι το μεγαλύτερο σύνολο με το οποίο θα ασχοληθείτε εσείς, το μεγαλύτερο σύνολο αριθμών. Έτσι λοιπόν, με αυτή την εισαγωγή στα αριθμητικά σύνολα, να δούμε και το σύμβολο ανήκει και δεν ανήκει που χρησιμοποίησα προηγουμένως. Το πρώτο σύμβολο, που μοιάζει με ε, δηλώνει ότι το στοιχείο χ είναι μέλος του συνόλου α, ανήκει μέσα, είναι μέσα στο σύνολο α, και χρησιμοποιούμε αυτό εδώ το σύμβολο. Και το αντίθετό του είναι το δεν ανήκει, έτσι. Το χ λοιπόν δεν ανήκει σε ένα σύνολο β, ας πούμε.
Να δούμε μερικά παραδείγματα. Ο αριθμός, ας πούμε, το κλάσμα 3 πέμπτα δεν ανήκει στους φυσικούς αριθμούς. Έτσι. Όμως δεν ανήκει και στους ακέραιους. Να το γράψουμε και αυτό. Δεν ανήκει στους ακέραιους. Όμως το 3 πέμπτα είναι μια χαρά ρητός. Ανήκει στους ρητούς αριθμούς και επίσης ανήκει και στους πραγματικούς, γιατί όπως είπαμε περιέχεται το σύνολο των ρητών στους πραγματικούς. Είναι υποσύνολο, όπως θα δούμε παρακάτω. Ανήκει λοιπόν και στους πραγματικούς. Άλλο παράδειγμα, το -2, ο αριθμός ανήκει στο σύνολο των ακεραίων αριθμών. Το -2 δεν ανήκει στους φυσικούς. Ο ρίζα 2 αριθμός δεν ανήκει στους ρητούς αριθμούς, αλλά ανήκει υποχρεωτικά, θέλοντας και μη, στο μεγάλο σύνολο των πραγματικών αριθμών. Αυτή είναι η χρήση των συμβόλων ανήκει και δεν ανήκει. Εδώ θα δούμε δύο τρόπους που μπορούμε να παραστήσουμε τα σύνολα. Σας δίνω λοιπόν ένα σύνολο α, το οποίο έχει μέσα στις αγγείλες το 1, το 2, το 3 κτλ, οι τρεις τελείες μέχρι το 100. Αυτός ο τρόπος ο αναλυτικός θα λέγαμε, λέγεται παράσταση του συνόλου με αναγραφή των στοιχείων του. Αναγραφή, δηλαδή τα γράφω όλα. Αυτό σημαίνει αναγραφή. Έτσι, αναγράφω τα στοιχεία του όλα. Αν θέλαμε αυτό το σύνολο να το παραστήσουμε με άλλο τρόπο, υπάρχει και ο τρόπος με περιγραφή, δηλαδή να τα περιγράψουμε τα στοιχεία του. Και εδώ θέλουμε λίγο να σκεφτούμε. Καταρχήν, τι είναι οι αριθμοί που είναι μέσα στις αγγείλες. Είναι πραγματικοί αριθμοί οπωσδήποτε, αλλά δεν είναι πραγματικοί μόνο, είναι και κάτι πιο συγκεκριμένο. Είναι φυσικοί αριθμοί. Άρα για να το περιγράψουμε δεν θα χρησιμοποιήσουμε χ ανήκει στους πραγματικούς, και θα σας εξηγήσω μετά καλύτερα γιατί, αλλά χ ανήκει στους φυσικούς. Είναι φυσικοί αριθμοί αυτοί. Άρα λοιπόν ο τρόπος αυτός με την περιγραφή, ξεκινάμε, γράφουμε το σύνολο α ίσον, πάλι θα ανοίξουμε τις αγγείλες. Μια πρώτη περιγραφή είναι ότι το χ ανήκει στους φυσικούς αριθμούς. Αυτοί οι αριθμοί που είναι εδώ μέσα είναι φυσικοί αριθμοί. Και χρησιμοποιούμε το σύμβολο ή πάνω και κάτω τελεία ή αυτό μετά. Που εγώ χρησιμοποιώ, μου αρέσει το πάνω και κάτω τελεία πιο πολύ. Όπου σημαίνει αυτό, έτσι. Όπου σημαίνει και κάτι άλλο. Τι όπου είναι αυτό? Όπου το χ είναι μεγαλύτερο ή ίσο του 1. Μπορεί να είναι και ίσο του 1, αλλά είναι μικρότερο ή ίσο του 100. Αυτός ο τρόπος είναι περιγραφικός, είναι με περιγραφή, δηλαδή δίνεται στο σύνολο α, είναι... Και τα σύνολα αυτά είναι το ίδιο πράγμα. Δηλαδή απλώς είναι δύο διαφορετικοί τρόποι να γράψουμε το ίδιο ακριβώς σύνολο. Σας είπα προηγουμένως ότι δεν θέλω να βάλω το χ ανήκει στους πραγματικούς αριθμούς, γιατί ανάμεσα στο 1 και στο 100 υπάρχουν άπειροι αριθμοί. Ενώ εδώ δεν υπάρχουν άπειροι αριθμοί στο α, υπάρχουν 100 αριθμοί. Αυτό λοιπόν έχει 100 στοιχεία, ενώ αν έκανα λάθος και έβαζα εδώ R, εδώ μέσα στο σύνολο α θα είχα άπειρα στοιχεία. Άρα σε καμία φάση, σε καμία περίπτωση δεν θα είχα το α αυτό εδώ να είναι ίδιο με το α αυτό εδώ. Θα είχα κάνει λάθος δηλαδή. Οπότε προσέξτε εδώ στο χ που ανήκει. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι είναι φυσική αριθμή αυτή. Θα κάνουμε και παραδείγματα και θα το εμπεδώσουμε καλύτερα. Επ' ευκαιρία, το λέω τώρα αυτό με τους πραγματικούς. Ίσα σύνολα. Δεν είναι και καμιά τρομερή έννοια που θα εισάγουμε τώρα. Δύο σύνολα α και β λέγονται και είναι ίσα.
όταν έχουν ακριβώς τα ίδια στοιχεία. Προσέξτε ότι μπορεί να μας δώσουν το ένα με αναγραφή των στοιχείων και το άλλο με περιγραφή των στοιχείων. Παράδειγμα, αν το σύνολο α είναι -2, -1, 0, 1 και το σύνολο β μας το δώσουν χ, n, z, προσέξτε είναι ακέραιος αριθμός, έτσι ώστε -2 μικρότερο ίσον του χ μικρότερο ή ίσο του 1. Έτσι τότε το α αυτό είναι ίσο με αυτό το β. Απλώς αυτός εδώ δίνεται με αναγραφή των στοιχείων και εδώ δίνεται με περιγραφή. Έτσι. Και είναι σημαντικό να ξέρουμε ότι αυτό το α ίσον με β προκύπτει και από το α υποσύνολο β και ταυτόχρονα β υποσύνολο α. Σας το λέω τώρα, θα το ξαναπώ και μετά. Είναι ένας τρόπος απόδειξης αυτός, αλλά σας το λέω τώρα να το συνδέσετε και πάμε να δούμε τι είναι υποσύνολο. Ένα σύνολο λοιπόν α λέγεται υποσύνολο ενός συνόλου β και το συμβολίζω έτσι. Όταν κάθε στοιχείο του α είναι και στοιχείο του β, δηλαδή ό,τι υπάρχει εδώ πέρα υπάρχει και εδώ πέρα, για να το λέμε λίγο πιο έτσι απλά. Αυτή είναι η έννοια του υποσυνόλου, αυτός είναι ο συμβολισμός του εδώ που σας δίνω. Υπάρχουν και κάποιες ιδιότητες. Το α είναι υποσύνολο του εαυτού του, σιγά το πράγμα, εννοείται ότι κάθε στοιχείο του συνόλου α ανήκει και στον εαυτό του. Αυτή η ιδιότητα του συνόλου λέγεται ανακλαστική, δεν θέλω να τα θυμάστε αυτά τα πράγματα, δεν έχουν καμία σημασία. Αν το α είναι υποσύνολο του β, αλλά ταυτόχρονα και το β είναι υποσύνολο του γ, δηλαδή το α είναι μέσα στο β, αλλά το β είναι μέσα στο γ, τότε και το α ανήκει μέσα στο γ. Είναι απόλυτος λογικό, απλώς το γράφουμε σε ιδιότητα. Αυτή λέγεται μεταβατική ιδιότητα, δεν θέλω να θυμάστε αυτούς τους όρους. Και αυτό που είπαμε προηγουμένως μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σε ασκήσεις αν το α είναι υποσύνολο του β και ταυτόχρονα όμως το β είναι υποσύνολο του α, δηλαδή κάθε στοιχείο του σύνολου α ανήκει στο β αλλά και κάθε στοιχείο του σύνολου β ανήκει στο α, τότε για να ισχύουν ταυτόχρονα και τα δύο ισχύει μόνο όταν το α είναι ίσον με το β. Αυτή λέγεται αντισυμμετρική ιδιότητα και τι χρησιμοποιούμε σε ασκήσεις. Ένα βασικό σύνολο είναι το κενό σύνολο, το οποίο το συμβολίζουμε έτσι ή το συμβολίζουμε και έτσι, αγγείλες που δεν έχουν μέσα τίποτα. Προσοχή, δεν βάζουμε κανένα 0 εδώ πέρα, άδειο είναι. Δίνω ένα σύνολο α, το οποίο είναι χ ανήκει στους πραγματικούς αριθμούς, έτσι ώστε χ τετράγωνο ίσον -1. Δεν υπάρχει αριθμός χ, πραγματικός αριθμός, που το τετράγωνο του να κάνει -1. Άρα αυτό εδώ το σύνολο είναι το κενό σύνολο. Ή αυτό. Έτσι. Το κενό σύνολο είναι υποσύνολο κάθε συνόλου. Έτσι, αυτό είναι πολύ εύλογο. Και πάμε να δούμε λίγο τα διαγράμματα Venn. Στα διαγράμματα Venn φτιάχνουμε ένα ορθογωνιάκι απ' έξω, το οποίο είναι το βασικό σύνολο που εργαζόμαστε. Το βασικό σύνολο πολλές φορές είναι το σύνολο των πραγματικών αριθμών R, γενικώς το συμβολίζουμε με ω. Είναι το πλαίσιό μας, να το πούμε έτσι. Και τα υπόλοιπα σύνολα τα φτιάχνουμε με δύο έτσι καμπύλες. Ας πούμε αυτό είναι το σύνολο α και αυτό είναι το σύνολο β, τα οποία είναι υποσύνολα, ανήκουν δηλαδή όλα τα στοιχεία τους μέσα στον χώρο ω, στο βασικό σύνολο που λέμε έτσι. Εδώ έχουμε δύο σύνολα α και β όπως τα έφτιαξα, που είναι μεταξύ τους εντελώς ξένα, δηλαδή δεν είναι
δεν έχουν κανένα σημείο κοινό. Να δούμε λοιπόν μερικές τέτοιες περιπτώσεις συνόλων, δηλαδή τι σχέση μπορεί να έχουν τα σύνολα μεταξύ τους και κάποιες πράξεις συνόλων. Μια περίπτωση που έφτιαξα εδώ είναι το β να είναι όλο μέσα στο α, δηλαδή το β να είναι υποσύνολο του α, και μάλιστα είναι γνήσιο υποσύνολο όπως φαίνεται, αλλά αυτό δεν είναι στην ύλη σας. Άρα λοιπόν μια περίπτωση είναι αυτή. Μια άλλη περίπτωση είναι τα σύνολα να έχουν κοινά σημεία. Και εδώ θα ορίσουμε κάποιες πολύ σοβαρές έννοιες για το κεφάλαιο αυτό. Λέμε ότι ένωση δύο υποσυνόλων α και β, αυτά που έχουμε εδώ πέρα, ενός βασικού συνόλου ω, είναι το σύνολο των στοιχείων του ω που ανήκουν τουλάχιστον σε ένα από τα α και β. Τα σύνολα α και β. Δηλαδή ανήκουν ή στο ένα ή στο άλλο. Αφού λοιπόν ανήκουν ή στο ένα ή στο άλλο, ανήκουν σε αυτό εδώ το γραμμοσκιασμένο κομμάτι που λέγεται α ένωση β. Είναι λοιπόν α ένωση β, να το γράψουμε και λίγο πιο μαθηματικά, είναι τα χ εκείνα που ανήκουν που στο βασικό σύνολο, στο ω, έτσι ώστε το χ να ανήκει στο α ή το χ να ανήκει στο β. Μας κάνουν δηλαδή τα χ, για να το πούμε έτσι για να το θυμάστε καλύτερα, ή ανήκουν στο α ή και στο β, μας κάνουν για την τομή. Ή εδώ είναι το χ ή εδώ, για την ένωση με συγχωρείτε, ή εδώ, μια χαρά μας κάνει, άρα α ένωση β είναι τα χ που ανήκουν εδώ μέσα, ή εδώ ή εδώ. Έτσι, αυτή είναι η ένωση, για να την ξεχωρίσουμε λίγο από την τομή, γιατί πολλές φορές μπερδεύονται οι μαθητές. Να λοιπόν, ξαναφτιάχνω το διάγραμμα Venn. Αυτά λέγονται διαγράμματα Venn, έτσι, για να, αν τα ακούσετε κάπου να καταλαβαίνετε τι είναι. Και εδώ έχουμε την τομή, δηλαδή ορίζουμε την τομή. Αυτά κάπου κόβονται τα σύνολα, που σημαίνει ότι υπάρχουν στοιχεία που ανήκουν ταυτόχρονα, προσέξτε τη λέξη ταυτόχρονα, και στο α και στο β. Χρησιμοποιούμε δηλαδή εκεί τη σύζευξη που είδαμε προηγουμένως. Άρα τομή, και συμβολίζουμε έτσι τομή β, και ουσιαστικά αυτό δεν είναι τίποτα άλλο παρά τα χ που ανήκουν στο ω. Το ω είναι εδώ το βασικό σύνολο πάντα, το ορθογώνιο απ' έξω, έτσι ώστε το χ να ανήκει στο α, αλλά ταυτόχρονα, άρα και το χ να ανήκει στο β. Αυτός είναι ο ορισμός της τομής, σε αντίθεση με την ένωση που είπαμε ότι μας κάνει ή στο α να είναι ή στο β, μια χαρά είμαστε, λέμε α ένωση β, ενώ εδώ λέμε τομή β, θέλουμε ταυτόχρονα το χ να ανήκει και στο α και στο β. Και να ορίσουμε και την έννοια του συμπληρώματος, εδώ είναι το ω. Συμπλήρωμα λοιπόν ενός υποσυνόλου α του βασικού συνόλου ε, του α που είναι μέσα στο του βασικού συνόλου ω, με συγχωρείτε, είναι το σύνολο των στοιχείων του ω, του ορθογωνίου εδώ πέρα στο διάγραμμα Venn, που δεν ανήκουν στο α. Δηλαδή ποια είναι αυτά τα στοιχεία, για να τα έχουμε στο νου μας? Είναι ό,τι είναι έξω από αυτή εδώ την καμπύλη του συνόλου. Γραμμοσκιάζω όλα αυτά εδώ τα στοιχεία, δηλαδή όλα αυτά τα χ, έξω από αυτό εδώ, από αυτή την καμπύλη, αυτά εδώ τα στοιχεία είναι ανήκουν στο σύνολο α τόνος, το οποίο είναι το συμπλήρωμα όπως λέμε, και το α τόνος είναι το εξής σύνολο, είναι όλα τα χ λοιπόν που ανήκουν στον ω, στο ω βασικό σύνολο, έτσι ώστε το χ δεν ανήκει
στο α. Έτσι. Αυτή είναι η έννοια του συμπληρώματος εδώ. Α τόνος. Να εισάγω και την έννοια της διαφοράς. Διαφορά λοιπόν α μείον β είναι ουσιαστικά βγάζω από το σύνολο α όλα τα στοιχεία του συνόλου β. Δηλαδή όπως είναι εδώ το α, το αφαιρώ όλο το β. Άρα τι θα μείνει στη διαφορά? Αυτό εδώ το πράγμα, εδώ μέσα. Γραμμοσκιάζω, έτσι σαν φεγγαράκι που είναι αυτό. Α μείον β ουσιαστικά λοιπόν είναι το α μείον τα στοιχεία του β. Να το δούμε λίγο καλύτερα αυτό, γιατί είναι και κάτι ακόμα. Ουσιαστικά τι βγάζω, παιδιά, από το α? Βγάζω αυτό το κομματάκι εδώ της τομής. Τα υπόλοιπα, αυτό το πράγμα δηλαδή, του τρώω του α. Τα υπόλοιπα στοιχεία εδώ του β, εντάξει, τα αφαιρώ, αλλά τα αφαιρώ από το τίποτα, δεν μας ενδιαφέρει. Αυτό το κομματάκι εδώ της τομής βγάζω. Άρα λοιπόν αυτό είναι το ίδιο πράγμα σαν να γράφω α μείον α τομή β. Αν μπορείτε να το δείτε και έτσι, μην μπερδευτείτε. Επίσης μπορείτε να το δείτε αυτό και ως εξής: α τομή β συμπλήρωμα. Για να δούμε τι μας λέει αυτό εδώ το πράγμα. Να κάνουμε και λίγο ζωγραφική τώρα. Εδώ βάζουμε το ω. Λοιπόν, α τομή β συμπλήρωμα σας είπα προηγουμένως. Για να δούμε λοιπόν το πιο δύσκολο κομμάτι είναι το β συμπλήρωμα. Ποιο είναι το β συμπλήρωμα? Να ζωγραφίσουμε λιγάκι. Β συμπλήρωμα είναι ό,τι είναι έξω από το β. Εδώ μέσα μπαίνει παντού. Και ανήκει βέβαια στο ω. Ζωγραφίσουμε λιγάκι. Για τη ζωγραφική είναι καλύτερο αυτό εδώ, αυτό. Μια χαρά. Ό,τι είναι έξω από το β. Και είπαμε προηγουμένως ότι θέλω το α τομή β συμπλήρωμα. Το β συμπλήρωμα το φτιάξαμε, να πάρουμε και ένα άλλο χρώμα να φτιάξουμε καλά το α. Να λοιπόν το α εδώ πέρα, που είναι μέσα στο πράσινο, να το χρωματίσουμε. Αυτό είναι το α. Εγώ θέλω τα κοινά σημεία του α και του β συμπλήρωμα. Το β συμπλήρωμα είναι αυτό με το μπέζ χρώμα, να το πούμε έτσι. Δηλαδή είναι όλος ο χώρος πλην από το β. Πού ενώνονται αυτά? Αυτά ενώνονται εδώ. Το μπέζ με το πράσινο συναντιόνται στο ροζ αυτό. Ποιο είναι αυτό το ροζ? Είναι το α μείον β, αυτό που είδαμε προηγουμένως. Δηλαδή αφαιρώ από το α, ξαναφτιάχνουμε να το δείτε, το β. Κόβω και αυτό εδώ το κομματάκι του α. Αυτό εδώ, που είναι, όπως είπαμε, το ξαναλέω πάλι, α τομή β. Για να μάθουμε λίγο έτσι να χειριζόμαστε τα σύνολα και να βοηθήσω και με έναν άλλο συνηθισμένο σύνολο, πώς το παριστάνουμε. Να βάλουμε λοιπόν και το α ένωση β συμπλήρωμα, γιατί μπορεί να το συναντήσετε συχνά σε ασκήσεις. Τι σημαίνει αυτό? Ενώνω το α και το β, που σημαίνει ένα στοιχείο μπορεί να είναι ή στο ένα ή στο άλλο, θυμίζω. Αυτά εδώ, αυτή είναι η ένωση α ένωση β,
και προσπαθούμε να βρούμε το συμπλήρωμα αυτού. Ποιο είναι, παιδιά, το συμπλήρωμα αυτού? Το συμπλήρωμα είναι ότι είναι έξω από την ένωση. Ό,τι είναι έξω από την ένωση είναι στο συμπλήρωμα. Δεν γράφει, βλέπω το... εντάξει, το μολυβάκι γράφει τώρα. Είναι ότι είναι έξω από εδώ. Όλο αυτό. Και ξέχασα εγώ να βάλω και το ωμέγα, έτσι, κάτω. Αυτό εννοείται πάντα, έτσι. Άρα λοιπόν, ποιο είναι το περίφημο α ένωση β συμπλήρωμα? Ότι είναι έξω από την ένωση του α και β. Ένα σχετικά έτσι δυσνόητο πρόβλημα που μπορεί να συναντήσετε είναι να θέλει κάποιος να σας ζητήσει να εκφράσετε αυτό εδώ μέσα το κομματάκι. Αυτό να το κάνουμε ότι είναι κενό. Συγγνώμη. Ζωγράφισα λίγο αυτό που θέλω για να μην καθυστερώ. Λοιπόν, η άσκηση λοιπόν μπορεί να μου ζητήσει να βάλω να γράψω με σύμβολα συνόλων όλο αυτό που είναι μέσα στο μπεζάκι. Βγάζω έξω το πορτοκαλί, δηλαδή να ενώσω το α και β και να αφαιρέσω το πορτοκαλί από εδώ. Αυτό εύκολα κάποιος μπορεί να δει ότι είναι ουσιαστικά είναι το α ένωση β έξω το α το μη β. Έτσι. Αυτό εδώ που μου αρκεί εμένα να το βλέπετε και αυτό, γράφεται και λίγο διαφορετικά. Ουσιαστικά το μισοφέγγαρο, να το πούμε έτσι, αυτό εδώ, αυτό εδώ πέρα, έχουμε δει ότι είναι το α μείον β. Έτσι. Και αυτό εδώ το μισοφεγγαράκι, αυτό εδώ, το άλλο κομμάτι του πες που μου ζητάει, είναι το β μείον α. Άρα λοιπόν αυτό το μπες που ήθελα μέσα στην αρχή που ζωγράφισα, αυτό εδώ που το γράψαμε και έτσι, δηλαδή η ένωση των δύο συνόλων έξω την τομή, μπορεί να γραφτεί και σαν ένωση του α μείον β, του λαχανί με του γαλάζιου, να το πούμε. Δηλαδή μπορεί να γραφτεί αυτό εδώ ή αυτό εδώ πάνω που γράφουμε, ή α μείον β. Μπορεί να το συναντήσει στις ασκήσεις, γι' αυτό το κάνω αυτό. Ένωση β μείον α. Όπως είχαμε δει και λίγο πριν, το α μείον β είναι α το μη β τόνος και το β μείον α είναι β το μη α τόνος, αντίστροφα. Αυτό για να το θυμάστε λίγο, να θυμάστε λίγο ότι η ένωση έχει μέσα της κάτι σαν συν και το μη, επειδή είναι κάτι μικρότερο, έχει κάτι σαν πλήν, οπότε αυτό εδώ το μείον το μετατρέπω στο μείον, στην τομή και τούτο εδώ το βάζω β τόνος, το αντίστροφό του. Κάπως έτσι, για να μνημονικός κανόνας, έτσι τα θυμάμαι εγώ, αν σας βολεύει αυτό. Λοιπόν, άρα λοιπόν έχουμε το α ένωση β μείον α το μη β, δηλαδή αυτό το αρχικό μπες που είχα φτιάξει, που είναι το ίδιο όπως είδαμε με το α μείον β ένωση β μείον α. Το α μείον β το γράψα έτσι, όπως το είπαμε προηγουμένως, και το β μείον α β το μη α τόνος, οπότε όλα αυτά
είναι τρεις διαφορετικοί τρόποι γραφής του ίδιου πράγματος, που είναι και το α το μη β τόνος, ένωση α τόνος το μη β ή β το μη α τόνος, ή μπορεί να το γράψετε έτσι. Είναι το ίδιο πράγμα, όποιος σας βολεύει στη μνήμη. Και με αυτά μπορούμε να αντιμετωπίσουμε πάρα πολλές ασκήσεις πάνω στα σύνολα. Θα θυμίσω τώρα κάποιους τύπους, θα τους συγκεντρώσω, μάλλον δεν θα τους θυμίσω τους τύπους, θα θυμίσω απλά σε εσάς τους μαθητές, γιατί μας μισείτε μας τους καθηγητές πολλές φορές όταν ασχολούμαστε έτσι με τυπολόγιο. Λοιπόν, α το μη α τόνος είναι το κενό σύνολο. Αυτό νομίζω ότι μπορείτε να το καταλάβετε εύκολα. Ένα σύνολο α με το συμπλήρωμά του δεν έχει κανένα κοινό στοιχείο. Ένας άλλος χρήσιμος τύπος είναι ότι το α ένωση με το συμπλήρωμά του είναι όλο το βασικό σύνολο, και αυτός είναι ένας εύλογος τύπος. Αυτό που σας είπα προηγουμένως είναι ένας τύπος βασικός. Κρατάω το α μπροστά του, το εδώ έχει μια αρνητική έννοια, έχει την έννοια της τομής, αφαιρείται κάτι, και εδώ βάζω β τόνος, με συγχωρείτε, εδώ δεν είναι β τόνος, είναι β απλό. Το β μείον α είναι β το μη α τόνος, μην το γράψουμε και αυτό. Υπάρχουν κάποιοι τύποι που στις ασκήσεις μας χρειάζονται. Αυτοί οι τύποι λέγονται οι τύποι του De Morgan. Είναι α ένωση β τόνος συμπλήρωμα, αυτό που σας έκανα προηγουμένως, που είναι ό,τι είναι έξω από την ένωση. Συμπλήρωμα της ένωσης είναι α τόνος, και πάει αντίστροφα εδώ, προσέξτε, το μη β τόνος. Δηλαδή βγάζω την παρένθεση, να το πούμε έτσι, πάει ο τόνος και στα δύο, αλλά εδώ τούτο εδώ αντιστρέφεται, για να θυμάστε τον τύπο. Και έτσι πάει και το άλλο, ο άλλος τύπος. Έχω το συμπλήρωμα της τομής, που πάει το τόνος στο α τόνος εδώ, τούτο γίνεται αντίστροφο, γίνεται κούπα, γίνεται ένωση, και είναι αυτός ο δεύτερος τύπος De Morgan. Εδώ για την έτσι μαθηματική θα έλεγα πληρότητα, θα τους αποδείξουμε τον έναν. Δεν μπορείτε να τους χρησιμοποιείτε έτσι αυτούς εδώ χωρίς να τους αποδείξετε, άρα να δούμε πώς μπορούμε να αποδείξουμε έναν τέτοιο λογικό τύπο, και έτσι θα κλείσουμε και το κεφάλαιο. Αποδείξουμε λοιπόν τον τύπο αυτό. Έστω λοιπόν λέμε, έστω ότι το χ, ξεκινάμε από αυτό, ανήκει σε αυτό εδώ, στο συμπλήρωμα της ένωσης α ένωση β συμπλήρωμα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι το χ δεν ανήκει στην τομή, στην ένωση, δεν ανήκει στο α ένωση β. Αυτό σημαίνει ότι ανήκει στο συμπλήρωμα το α ένωση β. Έτσι. Αυτό λογικά σημαίνει το εξής: αφού δεν ανήκει στο α ένωση β, δεν ανήκει ούτε στο α ούτε στο β. Αφού δεν ανήκει εκεί που ενώνονται τα α και β, δεν ανήκει ούτε στο α ούτε στο β. Και ταυτόχρονα έχει σημασία εδώ, έχει σημασία το και το τονίζω, και το χ δεν ανήκει στο β. Γιατί αν άνοικε ή στο α ή στο β, τότε θα άνοικε στην ένωση. Άρα αυτό δεν θα ίσχυε εδώ που λέμε. Άρα ισχύει χ ταυτόχρονα δεν ανήκει στο α και δεν ανήκει στο β. Τι σημαίνει το χ δεν ανήκει στο α? Χ δεν ανήκει στο α. Πού ανήκει τότε, ρε παιδιά? Ανήκει στο α τόνος, συμπλήρωμα. Το και εδώ ισχύει, δεν το κουνάμε. Και χ εδώ τι σημαίνει? Δεν ανήκει στο β, ομοίως ανήκει στο β συμπλήρωμα. Τι σημαίνουν αυτά εδώ
ταυτόχρονα, όταν βλέπω τη λέξη και ταυτόχρονα, μυρίζομαι το μη. Άρα θέλω ταυτόχρονα και στο άλλο, είμαι αυστηρός, θέλω να ανήκω στην τομή, έτσι, μνημονικά σας τα λέω αυτά, για να τα θυμάστε. Χ ανήκει λοιπόν στο α τόνος, το μη, β τόνος. Τι απέδειξα λοιπόν? Πήρα ένα τυχαίο χ εδώ πέρα, το οποίο ανήκει εδώ, δηλαδή εδώ, και απέδειξα ότι αυτό το χ ανήκει εδώ. Άρα τι απέδειξα? Ότι αφού ένα τυχαίο χ εδώ ανήκει εδώ μέσα, τότε απέδειξα ότι το α ένωση β τόνος είναι υποσύνολο του α τόνος το μη β τόνος. Αυτό απέδειξα. Πρέπει να αποδείξω όμως και το αντίστροφο, δηλαδή ότι αυτό εδώ είναι υποσύνολο αυτού νου, για να ισχύσει η ισότητα των συνόλων. Ίσα θέλω να τα βγάλω εδώ, ίσα, όχι υποσύνολα. Για να δούμε πώς θα το δείξουμε. Έχω δείξει λοιπόν ήδη ότι το α ένωση β τόνος, το συμπλήρωμα της ένωσης, δηλαδή είναι υποσύνολο της τομής των συμπληρωμάτων. Και θέλω να δείξω, είπαμε, και το αντίστροφο. Πώς θα το δείξω το αντίστροφο? Παίρνω έστω χ ανήκει στο α τόνος το μη β τόνος. Το μη είναι η λέξη και, που σημαίνει το χ ανήκει στο α τόνος και ταυτόχρονα το χ ανήκει στο β τόνος. Αυτό τι σημαίνει? Αφού το χ ανήκει στο α τόνος και χ ανήκει στο β τόνος, δεν ανήκει το χ στο α. Αφού ανήκει στο συμπλήρωμα, στο α δεν ανήκει. Αλλά και ταυτόχρονα το χ δεν ανήκει στο β από εδώ. Έτσι, έχουμε ταυτόχρονα λοιπόν το χ δεν ανήκει στο α και δεν ανήκει στο β. Άρα το χ δεν είναι ούτε στο α ούτε στο β, παιδιά. Αφού δεν είναι ούτε στο α ούτε στο β, δεν είναι σε καμία περίπτωση στην ένωση. Δεν είναι στο α ένωση β. Δεν μπορεί να είναι εκεί μέσα. Αφού δεν είναι ούτε εδώ ούτε εκεί, δεν είναι στο ενωμένο α ένωση β. Αφού το χ δεν ανήκει στο α ένωση β, που ανήκει, και ανήκει όμως στο ω πάντα, έτσι, ανήκει στο συμπλήρωμα αυτού εδώ του πράγματος. Άρα το χ ανήκει υποχρεωτικά στο α ένωση β συμπλήρωμα. Άρα τι απέδειξα? Ένα χ που πήρα και ανήκε εδώ μέσα, απέδειξα εγώ ότι ανήκει και εδώ μέσα. Άρα λοιπόν με αυτά που είπαμε για το υποσύνολο, τον ορισμό ουσιαστικά του υποσύνολου, το α τόνος το μη β τόνος είναι υποσύνολο του α β το μη. Έχω λοιπόν αυτή εδώ την πρόταση 2 και αυτή εδώ την πρόταση που απέδειξα προηγουμένως στην πρόταση 1. Αφού αυτό είναι υποσύνολο αυτού νου και αυτό που είναι τούτο είναι υποσύνολο αυτού, τότε ταυτόχρονα όλα αυτά, τότε ισχύει η πρόταση ισότητας. Έτσι, κάναμε και ένα τέτοιο παράδειγμα λίγο πιο προχωρημένο, για να δείξουμε πώς αποδεικνύονται και μερικές πράξεις συνόλων. Αυτά, και νομίζω ότι έχουμε πει ήδη αρκετά για το κεφάλαιο.